Καλησπέρα αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα επιστρέφουμε σε μια πάρα πολύ ξεχωριστή γωνιά του καναλιού μας. Έχουμε κάνει ήδη μαζί περίπου 22 βίντεο εξερευνώντας την Αγία Γραφή και θέλω να σας πω μια μεγάλη αλήθεια. Η Αγία Γραφή είναι ένα βιβλίο βαθύ και καμιά φορά δύσκολο. Δεν κρύβομαι πίσω από το δάχτυλό μου και εγώ μαζί σας τη μαθαίνω μέρα με τη μέρα. Πολλοί νομίζουν ότι η Παλαιά Διαθήκη είναι απλώς παλιές ιστορίες. Κι όμως, ο Θεός περνούσε συγκλονιστικά μηνύματα για τη ζωή μας από τότε, χιλιάδες χρόνια πριν φτάσουμε στην Καινή Διαθήκη. Ο σκοπός μας εδώ δεν είναι να κάνουμε μια αστήρα ιστορική ανάλυση, αλλά να πάρουμε αυτά τα κείμενα, να τα πούμε απλά και να τα συνδέσουμε με το σήμερα, με το άγχος μας, τα παιδιά μας, τις δυσκολίες μας. Δίπλα, δηλαδή στα βίντεο που κάνουμε για την ψυχολογία ή για τους βίους των Αγίων μας, όπως πρόσφατα για τον Άγιο Παΐσιο και την Οσία Ξένη, η Αγία Γραφή είναι η ρίζα μας. Σήμερα λοιπόν κλείνουμε οριστικά και ολοκληρωτικά το μεγάλο κεφάλαιο Βασιλιάς Σολομώντας και σας υπόσχομαι μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί στο φινάλε θα μοιραστώ μαζί σας το μεγαλύτερο και πιο τραγικό λάθος που έκανε ο πιο σοφός άνθρωπος του κόσμου. Ένα λάθος που αν το προσέξουμε μπορεί να σώσει το δικό μας σπίτι σήμερα. Ποιος ήταν ο Σολομώντας? Η ιστορία του βρίσκεται στην Παλαιά Διαθήκη στο βιβλίο Βασιλείων Α. Ήταν ο γιος του βασιλιά Δαβίδ. Όταν έγινε βασιλιάς, ο Θεός εμφανίστηκε στον ύπνο του και του είπε «Ζήτα μου ό,τι θέλεις να σου δώσω». Σκεφτείτε το λίγο. Αν ο Θεός ρωτούσε εμάς, οι περισσότεροι θα ζητούσαμε λεφτά, υγεία, δόξα ή να εξαφανιστούν οι εχθροί μας. Ο Σολομώντας όμως δεν ζήτησε τίποτα από αυτά, ζήτησε μόνο σοφία και μια καρδιά με διάκριση για να διοικεί σωστά τον λαό του. Αυτό άρεσε τόσο πολύ στο Θεό που του χάρισε απίστευτη σοφία, αλλά μαζί του έδωσε και πλούτο και δόξα που δεν είχε κανένας άλλος βασιλιάς στην ιστορία. Αυτός έχτισε και τον περίφημο μεγαλοπρεπή ναό στην Ιερουσαλήμ. Όμως ο Σολομώντας μας άφησε και 4 δικά του βιβλία γεμάτα πρακτικές συμβουλές. Τις παροιμίες, τον Εκκλησιαστή, το άσμα ασμάτων και τη Σοφία Σολομώντος. Μέσα από αυτά, ο Θεός μας δίνει 4 πανίσχυρα κλειδιά για την καθημερινότητά μας σήμερα. Ας τα δούμε ένα-ένα. Κλειδί πρώτο. Πώς να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Στις παροιμίες ο Σολομώντας γράφει «Μάθε στο παιδί από την αρχή της ζωής του τον σωστό δρόμο και δεν θα τον εγκαταλείψει ούτε όταν γεράσει». Σήμερα οι γονείς τρέχουμε πανικόβλητοι, άγχος για τα φροντιστήρια, για τις δραστηριότητες, για να μην τους λείψει κανένα υλικό αγαθό, κανένα ακριβό κινητό. Όμως η μεγαλύτερη πρίκα και το αληθινό αντίδοτο στο άγχος των παιδιών μας είναι οι πνευματικές βάσεις. Αν μάθεις το παιδί σου να αγαπάει, να έχει φιλότιμο, να σέβεται και να προσεύχεται, αυτές οι αξίες θα γίνουν η ασπίδα του. Ακόμα και αν μεγαλώνοντας παραστρατήσει για λίγο, αυτές οι ρίζες θα το κρατήσουν όρθιο στις μεγάλες καταιγίδες της ζωής. Κλειδί δεύτερο. Η γλώσσα μας και η κατάκριση. Εδώ ο Σολομώντας λέει κάτι που σοκάρει. Η ζωή και ο θάνατος βρίσκονται στην εξουσία της γλώσσας και συμπληρώνει ότι όποιος προσέχει το στόμα του γλιτώνει την ψυχή του από μεγάλες στεναχώριες. Πόσες φορές μέσα στο σπίτι μας με μια κακιά κουβέντα, με ένα θυμό της στιγμής έχουμε θάψει την ψυχολογία του ανθρώπου μας ή του παιδιού μας. Πόσες φορές πέφτουμε στην παγίδα της κατάκρισης σχολιάζοντας τους πάντες. Μια λέξη μπορεί να γκρεμίσει μια σχέση χρόνων μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Η σιωπή, το να κρατάμε τη γλώσσα μας και να μην απαντάμε αμέσως στον καυγά, δεν είναι αδυναμία. Είναι η ανώτερη πνευματική σοφία για να προστατέψουμε την ειρήνη στο σπίτι μας. Κλειδί τρίτο. Το άγχος για τα οικονομικά. Στο βιβλίο Εκκλησιαστής, ο Σολομώντας, που είχε όλα τα πλούτη του κόσμου, καταλήγει σε μια φράση που έχει μείνει στην ιστορία. Ματαιώτης, ματαιοτήτων,
τα πάντα ματαιώτης. Και στις παροιμίες κάνει μια συγκλονιστική προσευχή. «Θεέ μου, μη μου δώσεις ούτε υπερβολικό πλούτο για να μην σε ξεχάσω από εγωισμό, αλλά ούτε και απόλυτη φτώχεια για να μην υποφέρω. Δώσε μου μόνο τα απαραίτητα». Σήμερα μας πιάνει τρελό άγχος για την ακρίβεια, για το αύριο, για τα χρήματα. Κι όμως, ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου μας προειδοποιεί. Η ευτυχία και η ηρεμία δεν κρύβονται στα πολλά λεφτά, αλλά στην εσωτερική πληρότητα. Όταν μαθαίνουμε να ευχαριστούμε το Θεό για τα απαραίτητα και εμπιστευόμαστε την πρόνοιά Του, το βάρος του άγχους φεύγει από τους ώμους μας. Κλειδί τέταρτο. Γιατί έρχονται οι δοκιμασίες. Στο βιβλίο Σοφίας Σολομόντος αναφέρεται ότι οι δίκαιοι άνθρωποι δοκιμάζονται σαν το χρυσάφι μέσα στο καμίνι της φωτιάς για να καθαρίσουν και να λάμψουν. Όταν μας έρχεται μια δυσκολία, ένα πρόβλημα υγείας ή μια αναποδιά, το πρώτο πράγμα που λέμε είναι «Γιατί σε μένα, Θεέ μου». Ο Σολομώντας μας ανοίγει τα μάτια. Η δοκιμασία δεν έρχεται για να μας καταστρέψει. Όπως ο τεχνίτης βάζει το χρυσάφι στη φωτιά για να φύγουν οι ακαθαρσίες και να λάμψει, έτσι και ο Θεός επιτρέπει τις δυσκολίες για να μας κάνει πιο δυνατούς, πιο ταπεινούς, πιο ώριμους. Η δοκιμασία είναι σχολείο. Το μεγάλο και τραγικό λάθος. Φτάνουμε όμως στο τέλος της ιστορίας του και εδώ θέλω την απόλυτη προσοχή σας. Πώς έκλεισε η ζωή του πιο σοφού ανθρώπου? Δυστυχώς τα γεράματά του ο Σολομώντας παρασύρθηκε. Ξέχασε την εντολή του Θεού και πήρε εκατοντάδες γυναίκες από ειδωλολατρικούς λαούς. Αυτές οι γυναίκες κατάφεραν σιγά σιγά να του αλλάξουν την καρδιά. Ο άνθρωπος που μιλούσε με τον Θεό και έχτισε τον ναό του, έφτασε στο σημείο να χτίζει βωμούς για είδωλα και να προσκυνάει ψεύτικους θεούς. Έχασε την πνευματική του ισορροπία και μετά το θάνατό του, το βασίλειό του καταστράφηκε και διαιρέθηκε. Το μάθημα για εμάς σήμερα είναι συγκλονιστικό. Ακόμα κι αν είσαι ο πιο έξυπνος άνθρωπος, ακόμα κι αν έχεις διαβάσει όλη την Αγία Γραφή ή έχεις κάνει μεγάλο πνευματικό αγώνα, αν σταματήσεις να προσέχεις, αν αφήσεις τις κακές αναστροφές, τα πάθη και τον εγωισμό να μπουν στο σπίτι σου, μπορεί να τα χάσεις όλα. Η σοφία και η πίστη θέλουν ταπείνωση και προσοχή μέχρι την τελευταία μας πνοή. Αυτός λοιπόν ήταν ο βασιλιάς Σολομώντας. Τον ολοκληρώσαμε σήμερα και από το επόμενο βίντεο προχωράμε στον επόμενο μεγάλο συναρπαστικό κεφάλαιο της Αγίας Γραφής. Σας προτρέπω να γυρίσετε πίσω και να ακούσετε τα προηγούμενα 22 επεισόδια της λίστας μας για να δείτε πώς όλα δένουν μεταξύ τους. Γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε η ιστορία του και ποιο από τα 4 κλειδιά χρειάζεστε περισσότερο στη ζωή σας αυτή την εποχή. Μέχρι την επόμενη φορά, ο Θεός μαζί σας, καλή δύναμη και την αγάπη μας.